Έλα μωρό, είμαι έξω από το σπίτι της Βύση. Για ρεπορτάζ αγάπη. Καλά δεν έχεις μάθει τίποτα. Τις τα παίρνουν όλα. Στο λέει η Λόλα. Για την καρδιά και την αγκάρι του, μα το Θεό ούλα χαλάνει του. Που διαφωνεί αγάπη μου σαν της Βύση. Ποιος είναι Νικό? Αλλό? Ναι? Κορέτα Λου, εσύ είσαι? Η Βύση? Ποια Βύση αγάπη μου, στα Αμερικέτσινη. Πάλι κόλλοντα με ποτέ της. Να μπω, πού να ξέρω αν πότε να έρθει και πότε να φύγει. Το μόνο που ξέρω είναι ότι άμα φεύγει, ησυχάζουμε. Τρώω σαν άνθρωπος. Ναι αγάπη μου, κάνω ό,τι θέλω. Όχι κάτι καρότα που βάλει εκείνη, κάτι καγκούρκα, κάτι καλαούρκα. Ξέρω που τα βρίσκει και φέρνει τα μέσα τα. Παναγία μου, κάμε ένα ψητό κορίτα Λου. Έβαλα μισό τενεκέ λάδι μέσα. Χτυπούν την πόρτα, κόρη, μην κλείσεις, πά να δω που το ματούιν ποιος είναι. Κόρη, άντρες, περιμένεις να πάρω πίσω. Άνοιξε την αιτήση μου, αγάπη μου. Κατάσχεση. Στο κατασχετήριο αναφέρονται πολλά από τα έπιπλα που υπήρχαν και τώρα έχουν αποθηκευτεί και περιμένουν να βγουν στο σφυρί. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Ποια είναι αυτά? Μια σαλονοτραπεζαρία που φαίνεται ακριβή, αφού έχει και λιονταράκια. Πού το πάει εκείνο? Αντί 150 ευρώ. Εσύ ποιος είσαι? Άσε μασκερά μου σε παρακαλώ τώρα. Μια ακόμη τραπεζαρία ρωτώντα, αντί 100 ευρώ. Άσε μασκερά μου. Ένα έπιπλο με ξυλτάρια για γυαλιά, 15 ευρώ. Το χαρτό μου δεν είναι στο χωρίς το καπέλο. 60 κομμάτια φούστες και μπλούζες, 30 ευρώ η μία. 13 δερμάτινα μπουφάν, αντί 30 ευρώ το καθένα. Συν τα 50 παντελόνια που εκτιμήθηκαν 50 ευρώ το καθένα. Τι μπορεί να έμεινε στην καρταρόμπα της τραγουδίστριας? Το σαμπουάν της βανίλιας και η βούρσα της επίσης. Και η βανίλια όπως βλέπω. Οδοντόβουρτσες, οδοντόκρεμες, οδοντογλυφίδες, οδοντοστοιχίες, αντιλιακά, αντιβιωτικά, αντίδια, αντίδωρα. Γιατί καλέ? Η Βύση. Πρέπει να πάρω τη Βύση. Κόρη Μπελή, σήκως το. Σήκως το, θα παρακαλώ. Ποια λεφτά, αγάπη μου, ποια λεφτά. Χάνεις πολλά λεφτά δάμε. Πολλά λεφτά δάμε. Σήκως το! Can I get a smaller size? Thanks. Hello? Έλα άντρη μου αγάπη μου, τι κάνεις μωρό μου? Α, δεν μπορώ άντρη μου τώρα, μετά όμως. Τι μετά? Βέβαια ο κόσμος χάνεται, τίποτε δεν έμεινε μέχρι και... Άντρη δεν μπορώ τώρα αγάπη μου, είμαι το βρακί. Και με το βρακί είναι να μείνεις. Μπορείς σε παρακαλώ να με αφήσεις να κάνω τη δουλειά μου? Ποια δουλειά του που γίνεται με το βρακί, μπορώ να μάθω κι εγώ? Α, κλείστε καλέ, με σάλισες. Άσε με να συγκεντρωθώ, θέλω να πάρω κανένα ρούχο. Να πάρεις πολλά. Όχι μόνο έναν, πολλά! Πολύ αέρα δεν πήρες. Που θα μου πεις και τι θα κάνω. Εγώ άλλον παίρνω να σου πω τις ώρες, αλλά δεν με αφήνεις. Στοπ, αρκετά είπες, έγλωσου. Άσε το τηλέφωνο και κάνει και μια δουλειά. Κλείνε εκεί, συντάρωσε, κάνε το κανόνες έτσι. Μη γυρίσω και προσκόνεις τα έπιπλα, κακομοίρα μου. Με στεναχωριέσαι αγάπη μου. Ούτε σκόνη είναι να βρεις, αλλά ούτε και έπιπλα. Έλα εσύ, κι άμα έβρεις τίποτε, να μου τρυπήσεις τη μότιν. Να. Πάρτε τα ούλα, πάρτε τα, βάλτε φωτιά και κάψετε τα, να πάρτε τα. Πάρτε τα όλα. Ωραία, να το κρατήσω για μένα. Ωραία.